Αυτή η δουλειά γίνεται και το ξανακάνουμε. Πάμε να το δούμε. Εδώ πέρα είσαι ξεκάθαρο. Υπάρχει όλο το βίντεο με αυτό που έχει γίνει. Λοιπόν, έλα. Καλησπέρα, είστε ο κύριος Καραΐσκος? Ναι. Έχω μια μαρτυρία στην οποία είχε γίνει κάποια παράνομη συναλλαγή έξω από την υπηρεσία της ΕΙΔΑΠ. Τι έχετε να μας πείτε γύρω από αυτό, την παραδέχεστε? Ναι, το είχα κάνει 2 φορές. Λίγο πιο δυνατά, έχει καλοσύνη. 2 φορές έτυχε. Είχα ανάγκη τα χρήματα και δεν θα ξαναγίνει. Καταλαβαίνεις όμως ότι το να φουσκώνει το λογαριασμό κάποιου πολίτη και στη συνέχεια να ζητάμε το 1/3 του λογαριασμού ήταν μισά λεφτά. Όχι, δεν φούσκωνε επίτηδες. Ο λογαριασμός ήταν συγκεκριμένος, αλλά μια διευκόλυνση 2 φορές έχει γίνει. Η διευκόλυνση δεν ήταν βέβαια μέσα στα νόμιμα πλαίσια. Μέσα στα νόμιμα πλαίσια. Μα άμα ήταν μέσα στα νόμιμα πλαίσια, δεν νομίζω ότι έχει κάποιο λόγο να φοβάστε. Από ό,τι βλέπω, ο λογαριασμός είχε έρθει 500 ευρώ, ο πολίτης πλήρωσε 300 και η απόδειξη γράφει 80. Ναι, αυτό ναι. Άρα λοιπόν είναι παράνομο. Εντάξει παιδιά, μπορούμε να μιλήσουμε τώρα. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Τα 1500 ευρώ που ζητούσατε για να μην ξαναέρθει λογαριασμός, τι έχετε να πείτε γύρω από αυτό? Όχι, τέτοιο δεν έχω κάνει. Αν έχω κάνει δεν το θυμάμαι. Εγώ έχω στο βίντεο που έχετε ζητήσει 1500 ευρώ για να έχετε πολύ μειωμένος 10-20 ευρώ λογαριασμός. Όχι, κάπως αλλιώς θα είναι η διατύπωση. Μπορείς να μου την ξαναπείς ποια είναι η διατύπωση? Δεν θυμάμαι. Καλώς, ευχαριστώ. Λοιπόν,